πώς να συντηρήσετε το ανυψωτικό σας τραπέζι? Βεβαιωθείτε ότι η πλατφόρμα είναι καθαρή και απαλλαγμένη από αντικείμενα. Κατεβάστε τις ασφάλειες ασφαλείας ώστε να αποτρέψετε την κάθοδο του τραπεζιού κατά την εργασία από κάτω. Βεβαιωθείτε ότι λιπαίνετε όλα τα κινούμενα μέρη. Ελέγξτε αν το ανυψωτικό τραπέζι έχει έλλειψη λαδιού. Αν ναι, γεμίστε το δοχείο με λάδι. Χρησιμοποιήστε υδραυλικό λάδι με ιξώδες 22. Ελέγξτε ότι οι μπάρες ασφαλείας δεν έχουν υποστεί ζημιά, είναι σωστά τοποθετημένες και ότι η λειτουργία διακοπής λειτουργεί άψογα. Βεβαιωθείτε ότι το κουμπί έκτακτης ανάγκης στο χειριστήριό σας, καθώς και η λειτουργία του λειτουργούν σωστά. Η φλάντζα στον κύλινδρο αντικαθίσταται μόνο όταν είναι απαραίτητο. Αν το τραπέζι χαμηλώνει αργά όταν δεν χρησιμοποιείται και υπάρχει σημαντική διαρροή λαδιού από τον κύλινδρο, όταν το τραπέζι και ο κύλινδρος είναι πλήρως ανυψωμένοι, αυτό υποδεικνύει διαρροή και απαιτείται αντικατάσταση της τσιμούχας